Σήμερα, Μαρία, έχεις κάτι υπόψη σου να γυρίσουμε? Αντώνιο, θα φτιάξουμε μια υπέροχη πίτα, πολύ διαφορετική από τις άλλες. Λίγο πολύ όλοι ξέρουμε να κάνουμε πιτούλα, αλλά αυτή όμως έχει ξεχωριστεί, μοναδική γεύση και ωραίο φύλλο. Ελάτε να σας δείξω τι θα κάνουμε. Και ξεκινάμε να κάνουμε αυτήν τη διαφορετική υπέροχη ζύμη μας. Τώρα, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε, το νεράκι που θα χρησιμοποιήσουμε για τη ζύμη να είναι χλιαρό. Και ο λόγος που θέλουμε να είναι χλιαρό είναι και για να βοηθήσουμε τη ζύμη μας να φουσκώσει πιο γρήγορα και φυσικά να διαλύσουμε και τη μαγιά μας. Ρίχνουμε τη μαγιά μέσα, το νεράκι μας και αρχίζουμε και ανακατεύουμε μέχρι να διαλύσουμε τη μαγιά μας. Αφού διαλύσαμε καλά τη μαγιά μας, τώρα θα ρίξουμε το αλάτι, τη ζάχαρη, τη σόδα του φαγητού που αυτό θα το δώσει ωραία γεύση το φύλλο. Θα το ανακατεύσουμε λίγο. Τώρα θα ρίξω το καλαμποκέλαιο μου, θα το ανακατεύσω και αυτό πάλι καλά και θα αρχίσω τώρα σιγά σιγά να ρίχνω το αλεύρι μου για να κάνω τη ζύμη. Θα ρίξω λίγο, θα ανακατέψω, ρίχνουμε το αλεύρι και τώρα θα αρχίσουμε να το ζυμώνουμε με το χέρι. Η ζύμη μας δεν πρέπει να είναι πολύ σφιχτή, να δουλεύετε άνετα στο χέρι. Τώρα σε αυτό το σημείο, αφού λίγο το ζυμώσαμε, θα το πάρουμε, θα το δουλέψουμε και λίγο στον πάγκο, έτσι με αυτόν τον τρόπο, να τη βοηθήσουμε λίγο και σε αυτό το σημείο θα τη βάλουμε μέσα και θα την αφήσουμε σε ένα ζεστό μέρος περίπου για μία ώρα να ξεκουραστεί και λίγο να μας φουσκώσει. Και ξεκινάμε να κάνουμε τώρα τη γέμισή μας για αυτή την ξεχωριστή πίτα. Θα βάλουμε ελαιόλαδο στο τηγάνι. Έχω ρίξει εδώ πέρα λίγο ελαιόλαδο. Θα βάλω το φρέσκο με το κρεμμυδάκι. Τώρα το κρεμμυδάκι, το πράσο δεν θα είναι πολύ. Ίσα ίσα για να δώσουμε άρωμα που θέλουμε στην πίτα μας. Θα τα τσιγαρίσουμε λίγο μέχρι να μαλακώσουν καλά. Σε αυτό το σημείο έχουν μαραθεί το κρεμμυδάκι μου, το πράσο είναι έτοιμο. Δεν θέλει να τα τσιγαρίσουμε πολύ, ίσα που να μαλακώσουμε. Και τώρα θα ρίξουμε τα αρώματα που θέλει για την πίτα μας, που είναι το θρούμπι, το κίμινο, το μπαχάρι. Αυτά θα το δώσουν μια ιδιαίτερη μυρωδιά, ιδιαίτερο άρωμα. Το αλατάκι μας και φυσικά το πιπέρι. Ήδη μόλις έριξα το μπαχάρι, το κίμινο, τι αρώματα πήρε το πράσο. Θα ανακατεύω καλά. Θα αποσύρω από τη φωτιά για να κάνω την επόμενη διαδικασία. Αφού έχω αδειάσει τη ζύμη μου σε ένα μπολ, τώρα θα πάρω, θα χτυπήσω ελαφρώς λίγο τα καρύδια μου. Λέτε τώρα καρύδια στην πίτα. Αυτά που θα βάλω θα την κάνει τόσο νόστιμη. Τα καρύδια μας πρέπει να είναι έτσι χτυπημένα. Τώρα τα ρίχνουμε μέσα στη γέμιση και τώρα θα αλέσω ελαφρώς το σουσάμι το ψημένο και ο λόγος γιατί θα το αλέσουμε είναι για να βγάλει τα αρώματα που έχει μέσα το σουσάμι. Αν θα το βάλουμε έτσι δεν θα είναι το ίδιο. Θέλει να το χτυπήσουμε λίγο για να μοσχοβολήσει ακόμα περισσότερο το σουσάμι μας. Έτσι το έχουμε κάνει, που ήδη μοσχοβολάει το σουσάμι. Είναι καταπληκτικό και τώρα αυτά θα τα ανακατέψω να πάνε όλα μαζί με το πράσο και το κρεμμυδάκι και κάνω τώρα την επόμενη διαδικασία. Θα χτυπήσω ένα αυγό και σε αυτό το σημείο θα ρίξω το στραγγιστό μου με την κρέμα γάλακτος, που φυσικά και η κρέμα γάλακτος του δίνει μια πολύ ωραία γεύση στην πίτα. Όλα τα υλικά το ένα με το άλλο δένουν αναμεταξύ τους και θα κάνουν αυτό το τέλειο αποτέλεσμα. Και μην ξεχνάτε ότι τη συνταγή θα τη βρείτε πάντα κάτω στο πρώτο σχόλιο για οτιδήποτε ανεβάζω. Αφού το χτυπήσαμε καλά, τώρα θα το ρίξουμε μέσα και τώρα θα το ανακατέψω και αυτό και να πάει καλά παντού. Το πρώτο στάδιο μας είναι έτοιμο και πάμε να κάνουμε τώρα τα φύλλα μας. Κοιτάξτε τι ωραία που φούσκωσε το ζυμάρι μας. Δέστε τι όμορφο που είναι. Αφρός, έτσι πρέπει να είναι το ζυμάρι μας. Πάρα πολύ ωραίο. Τώρα θα πάρουμε το ταψί, παίρνω το ταψί που θα χρησιμοποιήσω για την πίτα μου, θα το λαδώσω καλά, θα λευρώσω την επιφάνειά μου, θα βγάλω το ζυμάρι μου, θα το δουλέψω λίγο πάλι. Δέστε τι ωραία που γίνεται.
Κοιτάξτε εδώ. Τι εύκολα, τι ωραία που πλάθεται. Τώρα θα το βάλω εδώ πέρα και θα αρχίσω να φτιάχνω φύλλο-φύλλο. Αφού το αλευρώσω, το δουλεύω λίγο και με το χέρι. Ξεκινάω. Τώρα το ανοίγουμε και με το χέρι. Α, μάχαρτη, κοιτάξτε πώς ανοίγει, κοιτάξτε. Πω. Το πρώτο μας φύλλο είναι έτοιμο, το απλώνουμε. Έτσι, ωραία να πάει παντού. Το λαδώνουμε. Να πάει καλά παντού το λαδάκι. Τώρα βάζουμε το δεύτερο φύλλο μας. Έτσι να πάει καλά παντού. Πιέζουμε στις άκρες. Ωραία. Και ξεκινάμε να βάλουμε τη γέμισή μας. Αγαπημένο γλυκό των παιδιών και των μεγάλων. Και ξεκινάω να τα φτιάχνω ένα-ένα. Πάρει πολύ ωραίο χρώμα, σαν πιτιφουράκι. Κοιτάξτε τι ωραία που έγιναν. Κοιτάξτε ομορφιά. Σπιτικά πεντανόστιμα σουβάκια. Ακόμα πιο έντονη γεύση σοκολάτας. Πάμε τώρα να το φτιάξουμε ακόμα πιο τέλειο το προφιτερόλ μας. Πάμε να του δώσουμε ακόμα πιο τέλεια απογειωτική υφή. Δεν θα το φτιάξουμε μόνο με σοκολάτα. Ελάτε να δείτε τι θα κάνουμε τώρα. Θα ρίχνω σοκολάτα. Βελούδινη. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσω αυτό το βελούδινό μου προφιτερόλ. Κοίταξε τι βελούδινη υφή έχει, κρέμα. Δείξε εδώ. Αλλά άλλο πράγμα. Τι να πω. Η σοκολάτα. Καλέ, τι ωραία υφή είναι αυτή. Πού αλλού? Φυσικά στην κουζίνα της Μαρίας. Ρίχνω το πράσο με το γιαουρτάκι που έχουμε βάλει. Τα πλώνω καλά. Ρίχνω τη γέμιση που έχω ετοιμάσει. Βάζω ελαφρώς λίγο από... Θα προσέχετε όσο μπορείτε να κάνετε τις γωνίες να γεμίζετε, γιατί αλλιώς άμα δεν την κάνουμε στις γωνίες, όταν θα το κόβουμε θα είναι πολύ σκληρές οι γωνίες. Τώρα θα ρίξω από το τυράκι που έχω ετοιμάσει. Πάλι στις γωνίες βάζουμε, γεμίζουμε τις γωνίες να είναι μαλακές όταν θα ψηθούν. Έχω ετοιμάσει και το άλλο μου φύλλο. Σε αυτό δεν θα γεμίσουμε, σε αυτό θα κάνουμε όπως κάναμε το πρώτο. Μέχρι τις άκρες και θα το λαδώσουμε τώρα και θα συνεχίσουμε πάλι την ίδια διαδικασία. Το λαδώνουμε και τώρα θα κάνουμε το επόμενο φύλλο, θα βάλουμε τη γέμιση, μέχρι το τέλος θα το κάνουμε έτσι, με αυτή τη σειρά και η πίτα μας θα είναι έτοιμη. Αφού βάλαμε και την υπόλοιπη γέμισή μας στο άλλο φύλλο, τώρα θα βάλουμε και το τελευταίο επάνω. Έτσι, εδώ το ανοίγουμε, το βοηθάμε. Έχω βάλει εδώ ένα γκρόκο αυγού. Θα το διαλύσω με λίγο λαδάκι. Θα ρίξω λίγο γάλα. Θα τα διαλύσω καλά. Και θα τα αφήσω λίγο και σε αυτό το σημείο όπως είναι. Θα πάρω το πινέλο μου. Θα βοηθήσω τις άκρες της πίτας να γίνουν ομοιόμορφα. Έτσι. Θα το κάνουμε όμορφη να είναι γύρω γύρω. Θα ρίξουμε ελαιόλαδο, έτσι ακριβώς όπως δείχνω. Και τώρα θα ρίξουμε πάνω το μείγμα μας από το γάλα, το αυγό και το λαδάκι του. Θα το κάνουμε με το πινέλο να πάει παντού. Ή αν δεν θέλετε με το πινέλο μπορείτε να κάνετε και αυτόν εξής τον τρόπο. Έτσι να το κάνετε να πάει παντού. Γίνεται και έτσι. Το αυγό, το λαδάκι, το γάλα. Τώρα όπως είναι η πίτα μας, θα την αφήσουμε μισή ώρα να ξεκουραστεί λίγο, να φουσκώσει και είναι έτοιμη για να την ψήσουμε. Τώρα θα πάμε λίγο ελαφρώς να τη χαράξουμε. Σε αυτό το σημείο τώρα, αφού έχουμε κόψει ομοιόμορφα τα κομμάτια μας, θα ρίξουμε λίγο καρύδι, να δώσουμε γεύση στο φύλλο επάνω, όχι πολύ, λίγο, και λίγο τριμμένο σουσάμι. Πω. Αμάν, τι μυρωδιά έχει αυτό το σουσάμι. Θα κάνουμε μία πίτα καταπληκτική. Είναι έτοιμο να το ψήσουμε στους 180 βαθμούς για μία ώρα περίπου. Αχαχαχ, αρώματα να δείτε εδώ. Πω, τι ωραία που έχει ψηθεί. Και μοσχοβολάει αφράτη. Πω, Παναγίτσα μου. Τώρα θα φάμε πάλι.
Τι είναι τούτο. Κοιτάξτε εδώ. Τι είναι τούτο. Είναι φανταστική. Πω. Μάνα μου. Καλά. Υπέροχη. Κομμάτι και απόλαυση. Κοιτάξτε εδώ. Επειδή εμένα όμως το μάτι μου δεν χορταίνει, θα βάλω και άλλο κομμάτι πάνω στο πιάτο. Μάλλον θέλεις να φας 3 κομμάτια, Μαρία, γι' αυτό το βάζεις. Άμα φάω 3 κομμάτια και γεια σας θα είμαι μετά. Μάνα μου. Και τώρα πάμε να δοκιμάσουμε αυτήν την υπέροχη καρυδόπιτα. Άρα τυχερή, πάντα πρώτη. Έλα, να, πάρε και εσύ. Όχι. Πρώτα εσύ. Άντε καλά, να δοκιμάσω. Αμάν. Πρώτον, το ζυμάρι είναι αφρός. Το τρως και χράτς. Το καρύδι, το σουσάμι, αμάν. Όλα ό,τι βάλαμε μέσα είναι τέλειος συνδυασμός. Δεν χορταίνεις να τρως μόνο μία βούκα, με τίποτα, το καπέλο. Τελείωνε να πάω και εγώ. Τώρα. Καλή επιτυχία όσοι το κάνετε.